Καλησπέρα, καλή νύχτα, μάγκες, ό,τι ώρα και να βλέπετε αυτό το βίντεο. Για μένα είναι 12 παρά 5. Ελπίζω, βασικά 12 παρά 2. Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα πήρα κάποια πράγματα που είχα παραγγείλει από το Temu και βασικά, ναι. Και θα το βαθμολογήσω μπροστά στη κάμερα. Λοιπόν, το πρώτο είναι ένα που έχω ανοίξει. Γιατί πρώτα το άνοιξα και μετά λέω, γιατί ας μην κάνω βίντεο σε αυτό. Αυτό εδώ είναι ένα mobile phone telescope, το οποίο μπαίνει πίσω από το κινητό μου, κατά κάποιον τρόπο, και κάνει zoom κι άλλο στην κάμερα. Πρώτα θα σας δείξω το γύρω-γύρω. Λοιπόν, είχε αυτό εδώ, στο μεγάλο φακό, και αυτό εδώ, έτσι, στο μικρό φακό για προστατευτικό. Και ερχόταν και με αυτό εδώ για αυτούς τρόπους, και όλα αυτά εδώ μπαίνουν εδώ. Και μετά στο κουτί. Και έρχεται και με αυτό εδώ, το οποίο δεν ξέρω αν και εγώ δεν το κατάλαβα στην αρχή, το οποίο βιδώνει εδώ πέρα. Το οποίο βιδώνει εδώ πέρα για να μπορεί, και μετά το κρατάει το κινητό, υποτίθεται ότι εδώ πέρα μπαίνει η κάμερα και είναι και πολύ δύσκολο να τον ανοίξει, αυτό είναι σκληρό. Μπαίνει η κάμερα και εδώ πέρα είναι αυτό εδώ για να το πιάνει, να μην γλιτώνει. Επειδή αυτή τη στιγμή που κάνω film σε laptop με τη selfie κάμερα και έχει τη λειτουργία των και έχει τη λειτουργία των 3 μέτρων, των 10 μέτρων, των 20 μέτρων, των 30 μέτρων, των 40 μέτρων και των άπειρων μέτρων, θα το δοκιμάσουμε. Ετοιμαστείτε σε 3, 2, 1 για τη λειτουργία των 3 μέτρων. 3, 2, 1. Δεν βλέπετε τίποτα. Τι γίνεται? Στο δικό μου μάτι λειτουργεί, αλλά δεν ξέρω. Τώρα που αποφάσισα να μην λειτουργήσει, να μας κάνει τη χάρη. Τώρα λειτουργεί. Ορίστε. Ωραία, καλά είπα εγώ ότι λειτουργεί. Απλώς θέλω να βρει τη σωστή γωνία. Τώρα είναι η σειρά των 10 μέτρων. Πάλι πρέπει να βρει τη γωνία του. Ωραία, τέλος πάντων λειτουργεί, το έχω τεστάρει εγώ με τα δικά μου μάτια και λειτουργεί, αλλά επειδή, καλά, σε selfie κάμερα πρέπει κανονικά να έχει και αυτό και υποτίθεται ότι αυτό δεν το κάνει καλύτερο, οπότε ας το δούμε, γιατί σίγουρα το άλλο δεν ήταν καλύτερο, αυτό να λέγεται. Θα το πιάσω, οπότε ρίχνουμε laptop, νομίζω, πού είναι? Υποτίθεται ότι αυτό πλέον το έχει για να πιάνεται και να λειτουργεί εύκολα. Να το... Ωραία, δεν φαίνεται καθαρά. Φαίνεται! Φαίνεται καλά! Αυτά είναι τα 10 μέτρα, πάρα πολύ ωραίο. Το κρατάμε. Καλά, δεν υπήρχε περίπτωση να το πετάγαμε έτσι κι αλλιώς, αλλά πάρα πολύ ωραίο. Αυτό εδώ βιδώνει και ξεβιδώνει, για ποιον αναρωτιέται. Θα του βάλω αυτουνού ένα 8 στα 10, γιατί είναι 12 και 3. Το απόγευμα έχω να πάω στην αυλία. Θα κάνω και vlog πάνω σε αυτό. Λοιπόν, όπως έλεγα, θα του βάλω ένα 8 στα 10, γιατί είναι λίγο δύσκολο να το βιδώσεις. Βασικά δεν είναι δύσκολο να το βιδώσεις, αλλά είναι αυτό το που είναι σαν μανταλάκι, ανοίγει δύσκολα, και επειδή σε selfie κάμερα είναι δύσκολο να το βρω.
Και έχω laptop, δεν νομίζω δηλαδή να το χρειαστώ στο laptop. Αλλά και πάλι αυτό. Μετά, θα αφήσω τα μπλουζάκια για το τέλος. Ωραία, έρχονται όλα αυτά εδώ. Είναι όλα αυτά εδώ. Και λέει this bag is not a toy. Αλλά πριν από αυτή την τσάντα είναι ένα που θέλω να σας δείξω. Το οποίο δεν μπορώ. Να το. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Ναι, είναι έτσι, εντάξει, δεν πειράζει. Υγεία. Είναι έτσι η εξωτερική του κατάσταση. Λοιπόν, το οποίο περιέχει αυτό εδώ. Ξέρω τι είναι, αλλά δεν θα σου λέω ακόμα. Ένα καλώδιο, μακρύ καλώδιο, μπράβο. Και ένα χειριστήριο. Έχει το κουμπάκια on-off, ένα κουμπάκι stop start, άμα θέλω έχει και music, μπορεί να το κάνω να κάνει flash και από το E1 στο E7 που δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει, και έχει και flash speed και motor speed. Να πει το δοκιμάσουμε όλα. Λοιπόν, το πρώτο είναι, τώρα αναγκαστικά θα το συνδέσω στο laptop, είναι αυτό εδώ. Ακόμα δεν μπορώ να σας δω τι είναι, πρέπει να το δείτε στην πράξη. Πρέπει να σβήσω τα φώτα να σηκωθώ. Μισό λεπτό. Καλύτερα να σβήσω τα φώτα από τώρα. Καλύτερα στο συνδέσω πρώτα, στο βάλω να λειτουργήσει αυτό. Θέλει και μπαταρία. Δεν θέλει. Ναι, σωστά, τι λέω. Αφού το συνδέω, παίρνει ρεύμα. Σιγά μη θέλει και μπαταρίες. Θα γίνει boom. Είναι αυτό εδώ το καλώδιο του, είναι τόσο μεγάλο. Ωραία. Να το. Είναι έτσι. Μισό λεπτό να σβήσω και τα φώτα. Λοιπόν, επειδή εσείς δεν βλέπετε τίποτα. Μισό λεπτό, θα το βάλω στο ψυχή. Είσαι εμένα. Στο ψυγείο. Έχει ένα σωρό λειτουργίες, θα τις δοκιμάσουμε. Έχει... Ωραία, μπορώ να το κάνω το flash. Για να δούμε. Το flash είναι αυτό. A1. Αυτό εδώ είναι modes. Πολύ έξυπνο, μ' αρέσει. A3. A4. Όχι, A5. Ωραίο φαίνεται το A5. A6. Το A6 είναι το βόρειο σέλος και είναι τέλειο. Και A7, εντάξει, μ' αρέσει. Περισσότερο μ' αρέσει το A6 γιατί είναι το βόρειο σέλος, εγώ για το βόρειο σέλος δεν πήρα. Αλλά είναι τέλειο. Και έχω κι άλλο ένα gadget να σας δείξω πάνω σε αυτό. Μισό λεπτό να πάω να το φέρω. Ναι. Μ' αρέσει αυτό. Θα του βάλουμε ένα 9. Γιατί δεν έρχεται με μπριζάκι. Αλλά εντάξει, υγεία. Θα το χρησιμοποιήσω. Δεν μου τη γλιτώνει, θα το χρησιμοποιήσω σίγουρα. 9 στα 10 παίρνει. Αυτό. Ωραία, λοιπόν. Και τώρα πάμε στο σακουλάκι. Λοιπόν, επειδή εντωμεταξύ είναι κινητό, είναι 12 και 22, είναι αργά, το ξέρω. Πρέπει να κοιμηθώ, θα το κάνω speedrun αυτό το βίντεο. Λοιπόν, αυτό εδώ μου το έχει πάρει ο θείος μου. Αυτό εδώ είναι αντάπτορας για να το βάζω στην πρίζα και έχει αυτούς εδώ τους τύπους για να μπαίνει μέσα αυτό εδώ το μπριζάκι και να μπαίνει, και εδώ πέρα μπαίνει αυτό εδώ σε αυτό και μπαίνει στην πρίζα. Το πράγμα με αυτό εδώ είναι ότι αυτό εδώ νομίζω έχουν στην Αμερική. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, νομίζω αυτές εδώ τις άκρες. Επειδή δεν έχω μπρίζα δεν θα το τεστάρω.
αλλά θα πω στο vlog πώς θα πάει, ας το θυμηθώ δηλαδή, γιατί άμα δεν το θυμηθώ, θα το θυμηθώ. Πάντως του βάζω ένα... δεν νομίζω ότι μπορώ να το βάλω από τώρα, γιατί δεν το έχω χρησιμοποιήσει, οπότε πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι σε συσκευασία που... έχει αυτό εδώ που σπάνε, τέλεια. Λοιπόν, δεν ξέρω τι πρέπει να... Λοιπόν, guys, έχει έρθει λίγο σκορπασμένο. Δεν μου έλεος. Λοιπόν, guys, αυτό εδώ είναι αυτό εδώ. Και το... ναι, λογικό είναι αυτό εδώ να είναι αυτό εδώ τώρα που το σκέφτομαι. Είναι και στυλό, μπορώ να γράψω. Λοιπόν, βγάζει πορτοκαλί χρώμα, οκ. Για κάποιο λόγο δεν βάζει πάνω μου, I wonder why. Και έχει και... είναι έτσι και το κατεβάζεις για να γράψει και το πας πιο κάτω για να ανέβει. Ή δεν ξέρω... ναι, ωραία. Και αυτό εδώ είναι ότι αυτό εδώ πέρα το γεμίζεις με νερό, το από πάνω, και το πατάει και κάνει okay. Δεν το θεωρώ τόσο πρακτικό, τουλάχιστον πρέπει να του βάλω εδώ κάτι για να μην τρέχει. Βασικά το θεωρώ πρακτικό, γιατί μπορώ και να γράφω και να πετάω νερό στο άκυρο. Οπότε το θεωρώ πρακτικό. Θα του βάλω ένα κανονικά, θα του βάζω ένα 10, γιατί είμαι prankster. Αλλά επειδή ήρθε σπασμένο θα του βάλω ένα 9. Συγγνώμη, δεν έπρεπε. Λοιπόν, το επόμενο στη λίστα μας είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ, τώρα θα μου πείτε τι είναι που θέλετε να ξέρω. Βασικά ξέρω τι είναι, αφού το είδα και στο κάτω-κάτω εγώ το παρήγγειλα. Ωραία, έχει 2 μαραφέτια μέσα, θα σας εξηγήσω τι κάνει το καθένα. Ωραία, λοιπόν. Ωραία, λοιπόν, αυτό εδώ έχει USB-C, να το βάζω εδώ πέρα το USB-C και έτσι την πρίζα, ή σε οτιδήποτε άλλο. Και αυτό εδώ πέρα έχει την άκρη USB-C, μπορώ να το βάλω στο κινητό ή στο tablet μου. Και εδώ πέρα βάζω μία mini κάρτα, μία mini κάρτα μνήμης. Και είναι αυτό εδώ, εγώ θα το αποσυνδέσω καλύτερα. Μου φαίνεται πάρα πολύ πρακτικό για να μην χρειάζεται, ας πούμε, να ενεργοποιήσεις και να επενεργοποιήσεις τη συσκευή σου κάθε φορά που θες να βάλεις ή να βγάλεις μια κάρτα μνήμης. Οπότε θα του βάλω ένα 10 σίγουρο. Το επόμενο είναι αυτό εδώ, είναι ταινία που φωσφορίζει το σκοτάδι. Ας το ανοίξουμε. Θα κόψω πολύ λίγο γιατί το χρειάζομαι. Βασικά δεν μπορώ να κόψω, οπότε απλώς θα κλείσω το φως. Ναι, τώρα δεν φωσφορίζει, πρέπει να φορτίσει, οπότε θα τη δείξω και αυτήν εδώ στο vlog αύριο, γιατί θα γίνει, γιατί για να λειτουργήσει πρέπει να φορτίσει με φως. Και για να φορτίσει με φως πρέπει να είναι μέρα. Τώρα είναι 12:27. Ναι, ρίπ με σλίψη και έτσι. Μετά είναι αυτά εδώ. Είναι γυαλιά. Είναι γυαλιά. Πήρε γυαλιά ηλίου. Το τέμ, νομίζω. Πήρε γυαλιά ηλίου το τέμ. Παιδιά. Μισό λεπτό, πάω να εντάξω εδώ στη γωνία και θα σας πω πώς πάνε. Εντάξει, μου έρχονται λίγο μεγάλα, γιατί να κάνουμε. Εντάξει, όχι, θα τα αλλάξω όμως.
γιατί μου είναι μεγάλα και θα μου θέσουν. Και είναι ωραία γυαλιά, δεν μπορώ να πω, και βλέπουν και ωραία. Όταν λέω βλέπουν ωραία, ενώ φαίνονται ωραία. Και βλέπω και εγώ καλά, δηλαδή είναι γυαλιά. Πάρε να το βάλουμε στο σακουλάκι προς το φινό εδώ δίπλα. Και έχουμε εγώ νόμιζα ότι ήταν ένα άλλο στυλό. Ναι. Μισό λεπτό, παιδιά. Ναι, δεν πέρασε μισό λεπτό, πέρασαν 5 λεπτά. Έψαχνα τόση ώρα που μπαίνει το κατσαβίδι, δεν το έχω βρει. Λοιπόν, αυτό εδώ το στυλό, αυτή εδώ η άκρη, το πατώ στο δόνος για να μην αφήνω δαχτυλιές. Εδώ πέρα είναι αληθινό στυλό. Εδώ έχει χάρακα. Και έχει και κατσαβίδι, που δεν έχω δει από πού είναι. Θα του βάλω, θα του βάλω ένα 7 στα 10, θα του βάλω λίγο χαμηλό, γιατί θα έπρεπε να είναι εμφανές, δεν μπορώ. Οπότε, αλλά κατά τα άλλα καλό. Εδώ στην άκρη, βασικά τι λέω εδώ στην άκρη, θα το ξαναβάλω σε αυτό, γιατί φοβάμαι ότι θα το χάσω. Λοιπόν, και τώρα έχουμε τα δύο τελευταία πράγματα. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο, να το κρατήσω για το τέλος. Είναι δύο κοντομάνικα μπλουζάκια. Λοιπόν, το ένα είναι έτσι από μπροστά. Εδώ μεταξύ με το μέση. Και πήρα μπλούζα Ρονάλντο, αλλά εντάξει δεν πειράζει, και ο Ρονάλντο καλός είναι. Και τώρα θα το βάλω σε 3, 2, 1. Και αυτή εδώ λοιπόν είναι η άλλη μπλούζα. Είναι αυτή εδώ με τον Ρονάλντο. Και η άλλη μπλούζα που είναι η αγαπημένη μου μπλούζα, όχι από όλες τις μπλούζες που έχω, αλλά από τις δύο που πήρα, είναι η αγαπημένη μου. Και αυτή εδώ είναι η άλλη μπλούζα για σήμερα. Είναι το Chicken Jockey από τη Minecraft ταινία. Να, έτσι να αποφύσουμε να έχει κάτι. Εν τω μεταξύ το βίντεο το συνεχίζω τώρα το πρωί, γιατί το ράδι έπρεπε να κοιμηθώ, ήταν 12.30. Επίσης εδώ πέρα είναι η χαρτοτενία που σας έλεγα ότι θέλει φως για να φορτίσει. Δεν φαίνεται, οπότε μισό λεπτό. Ωραία, λοιπόν, η χαρτοτενία φωσφορίζει. Το βλέπω εγώ, μπορώ να το δω. Αλλά για εσάς δεν ξέρω αν φαίνεται. Πρέπει να το καλύψω για να έχει σκοτάδι. Αλλά λειτουργεί η χαρτοτενία. Θα της βάλω ένα 9,5 στα 10 μόνο και μόνο επειδή πρέπει να φορτίσει με φως. Αυτό. Οκ, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε like, κάντε subscribe. Άμα δεν σας άρεσε μην κάνετε, απλά πράγματα. Αυτό. Bye!